Εν τω μεταξύ ήμασταν πολύ fun and games πριν τις κάμερες. Ναι, και τώρα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Ότι να πω στην κάμερα ότι απολαμβάνω πάρα πολύ να χτυπάνε κινητά στην παράσταση. Είναι υπέροχο, παιδιά. Δεν θέλω κανείς να το ξαναβάλει πτήσεις ή αθόρυβο. Θέλω να χτυπάνε σε όλη την παράσταση. Είστε καταπληκτικοί. Και τι βάζεις πάντα εμένα μιλάτε. Θα μιλήσω, ωραία. Να μην έχω λίγο χρόνο να σκεφτώ πως ήμουν σαν τέτοιο. Ναι, να το πούμε έτσι. Πολλά σας. Ναι. Θα ήθελα να έχω βρει μια ψυχική σταθερότητα. Εσωτερική καλή. Ναι. Αλλά θέλει να είναι ηθοποιός. Αλλά Θέλει να είναι και ηθοποιός. αυτά τα είπα δίπλα-δίπλα και δεν πάνε μαζί αυτά. Ναι. Τώρα φαντάσου έναν μικρό κόσμο με ανθρώπους που στην πραγματικότητα τα εργαλεία της δουλειάς τους είναι τα συναισθήματα. Άρα είναι οξυμένο. Ναι, είσαι έτοιμος και σου έρχονται τα πράγματα που μπορείς εκείνη τη στιγμή να. Δηλαδή κάπως έτσι το αισθάνεσαι. Πάντως υπάρχουν πολλές πιθανότητες στο χωροχρονικό που λένε οι επιστήμονες να είναι συνεχές. Άρα να μην μπορείς να ελέγξεις τίποτα. Άρα δεν μπορεί να. Ναι, εμένα με τρομάζει πάρα πολύ αυτό. Ναι, και γιατί το πες. Νομίζω ότι η μόνη σοβαρή συμβουλή που θα έδινα σε κάποιον θα ήταν το ότι κάνε τη δική σου φάση. Αυτό. Κάνε τη δική σου. Ναι, αυτός είναι ο πιο περίεργος φόβος που έχω. Κόφτον αυτό. Θα το κόψω γιατί. Έτσι. Δηλαδή. Πάνω πάλι σαν να ζεσταίνομαι. Ναι, πάμε. Απορριμάω από την αρχή. Πάμε τώρα να το ξεκινήσουμε. Τώρα ξύπνησα εγώ. Μας κάνατε ποδαρικό. Α, έχουμε την τιμή αυτή. Θα πάει τέλεια, Θα πάει παιδιά. κατευθείαν. Θα πάει Τέλεια. τέλεια. Καλησπέρα. σας. Καλώς ήρθατε στις σκηνές ζωής Με την αγαπημένη Σοφία Καναρά. και την ανεπανάληπτη Μαρία Μαρεγκού. Αλλά εγώ είμαι πάρα πολύ χαρούμενη σήμερα. Και εγώ είμαι πολύ χαρούμενη. Γιατί είσαι Σοφία όμως? Γιατί δεν είμαστε μόνες μας. Δεν είμαστε μόνοι μας, έχουμε τον Κωνσταντίνο. Φυσικά την κολόνα εδώ του podcast. Εδώ, βεβαίως. Αλλά έχουμε και κάποιους άλλους πέρα από τον Κωνσταντίνο. Έχουμε. Δύο καλεσμένους. Έχουμε δύο υπέροχους τοπιούς, δύο καταπληκτικά παιδιά. Τον Αντώνη Γιαννακό και τον Πάρη Αλεξανδρόπουλο. Καλώς ήρθατε. Χαίρετε, καλώς σας ρίχνω. Τι κάνετε, πώς είστε αυτή την περίοδο? Να πούμε ότι είμαστε άϊπνοι. Άϊπνοι. Ωραία, δεν ξέραμε ότι θα μας τραβήξει ταξιμός. Και δεν έχουμε βαφτεί, είναι αυτό το Αλλά πρόβλημα. ενυδατωνόμαστε, ναι. Μπράβο, Έτσι. νεράκι. Είστε καλά γενικά? Όχι. Άσχετο όμως. Όχι. Καλά, τι εννοείς καλά? Βλέπω ότι είστε λίγο κουρασμένοι. Είμαστε πάρα πολύ κουρασμένοι. Φαντάζομαι λόγω των παραστάσεων. Και των γυρισμάτων. Ναι. Ε? Ναι. Αλλά πέρα από αυτό, είστε καλά. Νιώθετε χαρούμενοι. Χαρούμενοι είμαστε. Εγώ είμαι. Χαρούμενοι είμαστε. Ναι, το δέχομαι. Το παίρνω. Αλλά με κούραση, εντάξει. Δύσκολο. Ξέρουμε ότι είστε φίλοι. Ναι. Μας είπατε. Πώς γνωριστήκατε? Γνωριστήκαμε. Το... Είχαμε γνωριστεί σε ένα σεμινάριο υποκριτικής πριν μπούμε στη σχολή. Α! Και αρχίσαμε παρέα από εκεί. Μετά έτυχε μπήκαμε μαζί στη σχολή. Και μετά για κάποιο λόγο που. Εντάξει, δεν ξέρω ακόμα. Συνεχίζουμε να κάνουμε παρέα και μετά από αυτό. Ωραία. Καλά πάμε. Βρίσκουμε τους λόγους. Πώς αποφασίσατε να γίνετε ηθοποιοί? Ποιος θέλει να απαντάει σε αυτός? Πώς ήταν? Πώς το... Να πω εγώ... Ναι. Θα σου πω ότι δεν ήταν... Εμένα δεν ήταν η σκέψη μου από παιδί ότι ήθελα να γίνω παντηθοποιός και όλο αυτό. Κάπως προέκυψε όταν σπούδασα στο πανεπιστήμιο, οικονομικά. Μπήκα σε μια θεατρική ομάδα. Και κάπως ξεκίνησε όλο αυτό και κάτι λέω υπάρχει εδώ, κάτι άρχισα να ανακαλύπτω. Γύρισα, γιατί σπούδασα στην Τρίπολη, δεν ήμουν στην Αθήνα. Γύρισα στην Αθήνα, ξεκινάω να δουλεύω σε ένα γραφείο λογιστικό, είπα θα πεθάνω. Και κάπως έτσι πήρα την απόφαση και πήγα σε ένα εργαστήρι και άρχισα να το ψάχνω και μου είπαν οι καθηγητές δώσε εξετάσεις και κάπως έτσι πήγε. Ωραία. Και μεγάλος δηλαδή, αργά, 25 χρόνων μπήκα στη σχολή. Δεν το έκανα, δεν ήταν απόφαση από παιδί. Ναι. Κάπως έτσι ξεκίνησε για μένα η ιστορία. Μάλιστα. Εσύ, Αντώνη. Καλά, ούτε και εγώ το σκεφτόμουν από μικρός το ότι θέλω να γίνω ηθοποιός. Κάπως έπαιρνα μέρος σε όλες τις γιορτές του σχολείου. Ήταν πολύ περίεργο. Και μετά, όταν πήγα στο στρατό, γράφτηκα στη θεατρική ομάδα εκεί. Στο στρατό.
Έχει θέση. Όχι, όχι. Συγγνώμη και εγώ. Άσπαγε όμως αυτό. Φαντάζομαι θα υπάρχει κάπου. Θα υπάρχει κάπου. Λέω και εγώ, δεν Έχει θεατρική ομάδα, Δεν λέω ο νομίζω. Ο Στρατός. Κωνσταντίνος γελάει, άρα μάλλον δεν υπάρχει. Ναι, συνέχισε. Κάνει και έτσι. Ναι. Και πήγα, ας πούμε, σε μια θεατρική ομάδα όταν ήμουν στρατιώτης και κατάλαβα το ότι μου αρέσει πάρα πολύ. Καλά, για να παίρνεις άδειες από το στρατό, Ναι, πήγες. ναι. Όντως. Αλλά κάπως δηλαδή, κάποια στιγμή τους είπα ότι τι ωραία που θα ήταν να είναι έτσι, ας πούμε, το επάγγελμα του ηθοποιού και μου λένε τι εννοείς έτσι. Λέω τι, δεν κάνουμε αυτοσχεδιασμούς, εδώ γελάμε, το αναλύουμε. Μου λένε ναι. Και λέω οκ. Τέλειο. Μάλιστα. Και μπαίνετε λοιπόν στην σχολή, ή και από πριν, ή κατά τη διάρκεια, ή και μετά. Φοβηθήκατε ποτέ ως προς το θα βρω δουλειά μετά, γιατί εντάξει είναι και ένα βέβαιο επάγγελμα. Τι ωραία, φοβάμαι αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Αλλά πες. Όχι. Τώρα μιλάτε στον άνθρωπο που φόβος είναι ενώ από κάτω από το όνομά μου. Έχει το φόβος, γενικά υπάρχει φόβος. Εκεί είναι ένα πολύ. Δεν υπάρχει σταθερότητα. Ναι, είναι αβέβαιο, εντάξει. Και ναι, σίγουρα έχεις το άγχος να έχω δουλειά. Πότε θα με πάρουν, δεν θα με πάρουν. Παίζει πάρα πολύ αυτό. Το επάγγελμά μας γενικά παίζει. Είναι πολλοί παράγοντες που δεν ελέγχεις εσύ για το αν θα έχεις δουλειά. Ισχύει. Σε αυτό το Ναι, δεν ξέρω πλάνο. εδώ πώς Γενικά είναι. σε όλα τα καλλιτεχνικά νομίζω. Ναι. Εντάξει, βέβαια και σε όλα τα επαγγέλματα θέλω να πω. Δεν μπορείς να ελέγξεις άμα θα σε πάρουν στη δουλειά, άμα κάποια στιγμή θα απολυθείς κτλ. Εντάξει, σίγουρα το πεδίο αυτών των καλλιτεχνών νομίζω ότι είναι λίγο πιο. Σίγουρα είναι πιο βέβαιο. Έχει λίγους περισσότερους ασταθμίτους παράγοντες, ναι, που δεν μπορείς να ελέγξεις την πραγματικότητα. Δηλαδή, μπορεί να τα κάνεις όλα καλά και μπορεί να υπάρχει, ας πούμε, μία μόδα. Παραδείγματος, φέρνω τώρα ένα παράδειγμα, που όλο το training που έχεις κάνει το επικριτικό να μην ταιριάζει σε αυτό. Μπορεί να φαίνεσαι κάπως ή να μοιάζεις κάπως και αυτή τη στιγμή να μην χρειάζεται αυτό το κάπως. Ένα παράδειγμα. Ας πούμε, είναι κάπως κορεσμένη η αγορά από μελαχρινούς με μεγάλα μουστάκια. Όχι, είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Ναι. Οκ. Μέχρι στιγμή, σαν ηθοποιοί, υπάρχει κάποια έτσι. Ποια είναι η πιο αμήχανη στιγμή που σας έχει τύχει, δηλαδή στο θέατρο ή σε τηλεόραση, οπουδήποτε? Ναι. Αμήχανη στιγμή, Στο επάγγελμα εννοείται, έτσι. ναι. Αμήχανη στιγμή. Πολλές αμήχανες στιγμές. Για μένα. Είμαι πάρα πολύ άβολος νομίζω σαν άνθρωπος. Νομίζω ότι το βασικό, στο πιο βασικό αμήχανο φάσμα που έχω υπάρξει είναι που όταν άρχισα γυρίσματα στην τηλεόραση ήταν πάω μια πρόβα και λέγαμε τα λόγια και σου έλεγε ο σκηνοθέτης έτσι, λίγο έτσι και έφευγε. Και επειδή είχαμε κάπως συνηθίσει είτε από ταινίες μικρού μήκους είτε από το θέατρο που είναι εκεί περισσότερο ο σκηνοθέτης. Ναι, είναι από πάνω. Ναι, και λίγο κάνει micromanaging σε όλα. Ναι. Τις περισσότερες φορές τουλάχιστον. Εκεί λίγο, ξέρεις, νιώθεις, ωραία, και τώρα τι θα κάνω. Και δεν έχουμε ακριβώς και την παιδεία του κινηματογράφου. Και λες πώς με τραβάει, είμαι εδώ, πώς. Και δεν μπορείς να το πεις ακριβώς, δεν μπορείς να το ρωτήσεις, γιατί. Ναι. Αυτή ήταν πολύ. Γιατί δεν μπορείς να κάνεις ακριβώς τη δουλειά σου. Γιατί δεν ξέρεις τι δουλειά είναι αυτή. Είναι μόνο εμπειρική στην Ελλάδα η κάμερα, νομίζω. Αυτό. Εσύ Πάρη? Προσπαθώ να σκεφτώ άβολα τέτοια, πάρα πολλά. Ενώ να βρεθεί σε κατάσταση που δεν ξέρεις τι θέλουν και οι άλλοι από σένα να κάνεις και λες τώρα τι κάνω, πάρα πολλές. Εντάξει, στα γυρίσματα είναι πιο σύνηθες αυτό, ενώ το συναντάς. Και ειδικά τώρα στην τηλεόραση, αν κάνεις κάτι το οποίο πας εκεί και θέλουν σε 5 λεπτά να έχεις γυρίσει 7 σκηνές, λες τώρα γιατί το κάνουμε αυτό το πράγμα εδώ πέρα, είναι βασανιστήριο. Αλλά στην πραγματικότητα, αν το αναλύσεις, δηλαδή και δεις τις βαθμίδες και τις δουλειές, όλο αυτό, δεν φταίει κανείς. Δεν φταίει, γιατί κάπως έχουμε μπει και σε μια διαδικασία το ότι κοιτάξτε, ας πούμε, τρέχουμε, γιατί τρέχουμε, δεν μπορεί να βγει καλό. Μα είναι η φύση αυτής της ψυχαγωγίας της κύριας ροής. Το βάζω 8 η ώρα, παίζει κάτι, το τρέχει, πρέπει να τρέξεις. Ναι. Αυτό πιστεύω. Δηλαδή, δεν είναι.
δεν είναι μια streaming πλατφόρμα 8 επεισοδίων που θα το φροντίσουν. Και μπορεί να πάρουν λίγο πιο πολύ το χρόνο τους. Θα κάνουν την καλύτερη προεργασία, αλλά στα γυρίσματα τρέχουμε. Μάλιστα. Μάλιστα. Τι είναι αυτό που σας αρέσει περισσότερο στη δουλειά του ηθοποιού? Τι είναι αυτό που σας εξητάρει? Τι ερώτηση κάνεις τώρα. Το θέλει ψυχανάλυση, Γιούστα. Εν τω μεταξύ ήμασταν πολύ fun and games πριν τις κάμερες. Ναι, και τώρα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Τι είναι αυτό, εγώ θα πω. Ναι. Ωραία, κάτσε, θα σου πω. Εννοείται. Τι με τραβούσε στην αρχή και τι με τραβάει τώρα τελικά, γιατί είναι δύο διαφορετικά πράγματα. πες. Ναι. Δηλαδή, αλλιώς μπαίνεις, άλλο νομίζεις ότι θέλεις και τελικά άλλα πράγματα ανακαλύπτεις στην πορεία. Σίγουρα, όσο μπαίνεις στο επάγγελμα και είσαι επαγγελματίας ηθοποιός. Νομίζω εγώ θα πω ότι. Πες εσύ. Πάρα πολύ δύσκολο. Θα πω. Εγώ σε αυτή τη φάση της ζωής μου απολαμβάνω πάρα πολύ το training κατά μόνας για να ετοιμαστώ για την πρόβα ή να ετοιμαστώ ας πούμε, για το γύρισμα. Και κάτι που μου αρέσει αυτή τη στιγμή να κάνω πολύ είναι η ανάλυση κειμένων. Γιατί πάντα σε πολύ καλά κείμενα θεωρώ ότι πάντα υπάρχει και σκηνοθεσία μέσα, υπάρχει και υποκριτική οδηγία μέσα, χωρίς να είναι γραμμένη. Από κάτι το οποίο έχει μεταφραστεί, ας πούμε, αν πας στο original κείμενο, βλέπεις ότι υπάρχει μια υποκριτική οδηγία σε σχέση με τη γλώσσα. Πώς θα μπορούσες τώρα μετά τη μετάφραση, ας πούμε, στο Shakespeare, να το βάλεις μέσα αυτό. Και αυτό το ότι, ξέρεις, σπάει το μυαλό σε πολλά κουτάκια και κομμάτια και προσπαθείς να τα ξαναφτιάξεις όλα. Εγώ το απολαμβάνω σε αυτή τη φάση. Είναι πολύ ωραίο. Ναι. Καμία σχέση με αυτό που θα έλεγα εγώ. Το έκανα πολύ σοβαρό τώρα. Δεν το έκανα σοβαρό, τι να πω. Για ενωμενίστου και παίρνουμε κείμενα και τα αναλύουμε τώρα. Θα φάω τέτοιο. Φάει κάτι. Όχι, εγώ θα έλεγα νομίζω ότι αυτό που αυτή τη στιγμή είναι ότι βγαίνω από τη σκέψη της πραγματικότητας. Δηλαδή είναι πολύ απλό. Είναι τόσο μάλλον. Δεν σκέφτομαι τι. Που ψέματα είναι, πάντα συμπεριλαμβάνεις αυτό που κάνεις και το περιβάλλον σου και τον κόσμο με τον οποίο ζεις, όλο. Αλλά κάπως κάνεις ένα βήμα πίσω από αυτό και μπαίνεις σε κάτι άλλο και σου αλλάζει λίγο το. Στην ουσία αυτό είναι ο ηθοποιός. Δηλαδή στην ουσία μπαίνεις σε μια άλλη συνθήκη. Βγαίνεις από αυτό που είσαι τώρα, δηλαδή βγαίνουμε από εδώ που είμαστε και είναι κάτι άλλο για τη στιγμή. Ναι. Εγώ είμαι, αλλά σε μια άλλη συνθήκη που μου δίνεται από το κείμενο, από αυτό. Νομίζω αυτό θα πω εγώ. Επίσης, επειδή με έκανες expose για το λογιστικό, να πω στην κάμερα ότι απολαμβάνω πάρα πολύ να χτυπάνε κινητά στην παράσταση. Είναι υπέροχο, παιδιά. Δεν θέλω κανείς να το ξαναβάλει πτήσεις ή αθόρυβο. Θέλω να χτυπάνε σε όλη την παράσταση. Είστε καταπληκτικοί. Εγώ παίζω σε θέατρο που δεν έχει σήμα. Αυτό είναι σωτήριο. Έχουμε να ακούσουμε κινητό. Σοβαρά. Ναι. Δεν έχει. Δεν έχει χτυπήσει κινητό, παιδιά. Όντως το βάζουν στο αθόρυβο. Όχι, το λες, αλλά δεν το κάνουν. Ποτέ. Νομίζουν ότι. Και εγώ σε πόσες παραστάσεις. Σου λέει, θα κλείσει μόνο του. Ή ξέρω εγώ, είχε από μπουκαλάκια, από σακουλάκια, ξέρω εγώ, να πάμε να μπισκουτάκι. Και η συζήτηση είναι υπέροχη. Φανταστική. Που ανοίγουν συζήτηση. Προχθές υπήρχε μια κυρία, κανονικά άκουγα όλα τα σχόλια της, για όλες τις υποκριτικές. Έλεγες, ας πούμε, ναι, εγώ είχα φτάσει να περιμένω. Να μην λέω την επόμενη ατάκα, δηλαδή να λέω μια ατάκα να ακούω. Εντάξει. Ωραία, πάμε. Ναι. Είναι υπέροχο. Άβολο. Βασικά λίγο κακό. Εδώ που είμαι και στο σινεμά, δηλαδή πας το βάζεις στο θόρυβο. Δεν θα το βάλεις στο θέατρο. Μάλλον όχι. Άρα όταν ανεβαίνετε στη σκηνή, εντάξει πλέον έχετε και μια εμπειρία μετά από τόσο χρόνια, αλλά υπάρχει ακόμα άγχος. Δηλαδή πάντα υπάρχει άγχος ή τέλος πάντων είναι σε μεγαλύτερο βαθμό, σε μικρότερο βαθμό από ό,τι ήταν στην αρχή. Στο ίδιο. Εξαρτάται την παράσταση. Εγώ νομίζω ότι έχω κάνει αντίθετη πορεία.
Ναι. Λιγότερο αγχωμένος ήμουν όταν ξεκίνησα. Ναι. Εντάξει, δεν είναι κακό αυτό. Και περισσότερο αγχώνομαι πια. Ναι, γιατί συνειδητοποιείς μάλλον ότι αυτό που κάνεις. Νομίζω πως ναι. Ναι. Ότι όταν αρχίσεις και καταλαβαίνεις, σε ενδιαφέρει, βέβαια. υπάρχει άγχος. Βέβαια, έχει να κάνει και με το πόσο προετοιμασμένος είσαι, πόσο καλά πιστεύεις ότι δεν είσαι στο περίπου, δεν είσαι γενικά. Ναι. Αυτά όλα γεννάνε πολύ άγχος και ειδικά όταν πρέπει να εκτεθείς και να πάει και να ανέβεις πάνω. Ενώ όταν κάπως τα έχεις λυμμένα, Ναι. είναι πιο ελεγχόμενο όλο αυτό. Δεν είναι άγχος του χάους. Ναι, δεν είναι χάος. Ναι, οκ, ναι. Εγώ σκέφτομαι το ότι είναι δώρο το ότι λες άλλα λόγια και είσαι κάποιος άλλος. Δηλαδή τι να αγχωθείς σε σχέση με αυτό. Ναι. Ισχύει αυτό. Αυτό άλλαξε τα τελευταία 2 χρόνια, ας πούμε, στο πώς το βλέπω και δεν αγχώνομαι συνειδητά τουλάχιστον. Προσπαθώ να το κάνω ότι excited. Πάμε. Ναι, τέτοιο. Αυτό. Και αν αγχωθείτε, ας πούμε, πώς το καταπολεμείτε? Τι κάνετε? Στη ζωή μας, δεν ξέρω. Στη ζωή μας αλήθεια δεν ξέρω. Είμαι χάλια σε σχέση με αυτό. Ψυχοθεραπεία, διαλογισμό, τέτοια πράγματα. Διαλογισμός πλέον δεν πιάνει. Σε μένα νιώθω. Δεν σε πιάνει, Δηλαδή πριν σε 2 λεπτά ηρεμούσα, τώρα μπορεί να κάνω 20 λεπτά διαλογισμό και να είμαι. Ναι. Στο θέατρο νομίζω ότι το παρακάτω. Το παρακάτω. Ναι, αυτή είναι η λύση. Όταν εγώ ξεκινάω, ας πούμε, και είμαι αγχωμένος, αν μπω μέσα στο λούκι και με πάρει, φεύγει το άγχος. Δηλαδή, αν συγκεντρωθείς και σε μέσα focus αυτό που κάνεις, νομίζω ότι είναι ο τρόπος να φύγεις από αυτό. Γιατί στην πραγματικότητα, δεν ξέρω αν λέω βλακίες, πες μου, έχει να κάνει με το άγχος του, δεν ξέρω, εγώ μερικές φορές έτσι το βιώνω, όταν κάνω κάτι, εκείνη τη στιγμή το πώς το βλέπει ο άλλος, δηλαδή μπαίνεις σε μια διαδικασία να το κρίνεις εσύ, Ναι. να δεις τον άλλον πώς το... Αν μπεις μέσα σε αυτό που κάνεις, δεν σε νοιάζει πώς το δει ο άλλος, είσαι αυτό. Και προχωράς. Είτε είναι καλό είτε είναι κακό, γιατί είναι και πολύ λεπτά τα όρια τώρα του τι είναι καλό. Ναι. Εγώ σκέφτομαι και με βοηθάει το ότι εγώ πρέπει να την πω την ιστορία. Και διάβαζα, ας πούμε, ένα άρθρο το ότι υπάρχουν τα βιβλία που λέει το choose your story. Αυτά τα κλασικά βιβλία που λέει ότι αν θες να κάνει αυτό, πήγαινε στην τάδε σελίδα, τέλος πάντων. Δεν πουλάνε αυτά τα βιβλία. Δεν τα θέλει ο κόσμος αυτά τα βιβλία. Θέλει μια ιστορία που δεν έχει ακριβώς την επιλογή, στην πραγματικότητα. Ναι. Οπότε προσπαθώ να με εμπιστευτώ εκείνη την ώρα να πω εγώ την ιστορία. Δηλαδή, αν πιστεύεις ότι αν δω ακόμα και αν έχεις μια αφήγηση στο κοινό ή σπάς τον 4ο τοίχο και βλέπεις ένα επικριτικό βλέμμα, ας πούμε, λες δεν πειράζει, παρακάτω, θα σε πείσω, παρακάτω, θα έρθεις μαζί μου, δεν πειράζει, πάμε παρακάτω. Αυτό. Πάντα όμως δεν θα υπάρχει και αυτό. Πάντα θα υπάρχει κάποιος που. Εντάξει. Ναι. Δεν θα του αρέσει αυτό που βλέπει. Εντάξει. Είναι γούστα αυτά. Εντάξει. Εμείς είχαμε ένα καθηγητή, τον κύριο Ήμελο, στη σχολή, που σε ένα μάθημα τον είχα ρωτήσει ότι πώς το ξεκουνάς κάποιον, δηλαδή βλέπεις ότι δεν θέλει. Λέει αν δεν θέλει, δεν θέλει. Ναι, δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Ήρθε, πήρε το σαρκείο του, ήρθε στο θέατρο, πλήρωσε και δεν θέλει να ξεκουνάσει. Πρόβλημά του. Είναι λάθος. Αλλά συνήθως δεν συμβαίνει, οπότε μια χαρά. Τέλεια. Και για πείτε, πώς ήσασταν ως παιδιά? Πώς ήμασταν. Πες. Και τι βάζεις πάντα εμένα μιλάτε. Θα μιλήσω, ωραία. Να μην έχω λίγο χρόνο να σκεφτώ πως ήμουν σαν παιδί. Εγώ μέχρι τα 14 ήμουν πάρα πολύ σοβαρό παιδί. Ήμουν πάρα πολύ σοβαρός και συναισθαλμένος και τέτοια. 14 είναι μεγάλο. Ναι, τεράστιο το twist. Και μέχρι τα 21, ας πούμε, ήμουν λίγο με τα μυαλά στα κάγκελα. Αλλά τώρα προσπαθώ να το μπαλατζάρω, αυτό. Μάλιστα. Και πού μεγάλωσες? Εγώ μεγάλωσα σε νησί, στη Λέρα. Ωραία. Nice. Και τώρα είσαι πολλά χρόνια, όταν ξεκίνησε, ξέρω εγώ, τη σχολή. Όχι, είχα έρθει νωρίτερα. Είμαι 10 χρόνια πια. 11. Πάμε στα 11 χρόνια, ναι. 11, οκ. Και εσύ, Πάρη? Πώς μεγάλωσα? Μεγάλωσα εδώ στην Αθήνα. Αθήνα, εγώ από εδώ. Αθηναίος, Ναι. Okay. Και πώς ήμουν σαν παιδί? Ήμουνα πολύ κλειστό παιδί, πολύ ντροπαλό παιδί. Μέχρι και το Λύκειο πολύ
έπρεπε να νιώσω πολύ ασφάλεια για να ανοιχτώ και να είμαι... Ναι. Δεν ξέρω πότε την έφαγα την άλλη. Δεν ξέρω κιόλας αν έχω φύγει τελείως από αυτό, αλλά νομίζω ότι πέρασαν και μετά το πανεπιστήμιο, δηλαδή έκανα δουλειά για να ανοίξω προς τα έξω. Ήταν πολύ κλειστό το σύστημα. Πώς λέγονται αυτοί οι χαρακτήρες που είναι έξω στα αγγλικά, δεν θυμάστε? Κάνετε πολύ μεγάλη παύση. Ext και in. Ναι. Ωραία, νιώθω ότι και οι δύο είμαστε πολύ in, αλλά προσπαθούμε να φτιάξουμε τα skill για το ext. Δεν θα πούμε ποτέ τις λέξεις. Ποτέ, όντως. Και εγώ δεν θυμάμαι τώρα πώς είναι. Εντάξει, εγώ θα το πω στα ελληνικά. Εξωστρεφής Και εξωστροφής, ναι, να το πούμε έτσι. Πολύ λάθος αυτό. Ναι. Να ρωτήσω και αφού είπαμε πώς ήσασταν παιδιά κτλ. Γενικά τον εαυτό σας, πώς το βλέπετε, ας πούμε, ξέρω εγώ σε 10 χρόνια. Πώς το φαντάζεστε? Το ιδανικό σενάριο. Ναι, πώς το θέλατε. Ναι. Πες τα πρώτα. Τι είναι αυτό? Εντάξει, δηλαδή έλεος, αν μου λέγεις θα απαντήσω εγώ θα είχα πρόβλημα. Να σου πω τι πρόβλημα έχω αυτή τη στιγμή. Βεβαίως. Έχω οδηγηθεί μέχρι τώρα με έναν τρόπο που δεν περίμενα καθόλου. Ενώ αυτό εδώ που βρίσκομαι αυτή τη στιγμή δεν ήταν καθόλου οργανωμένο. Όλο, δηλαδή κανένα σχέδιο από πίσω. Που είναι τόσο δύσκολο να δω που θα είμαι σε πόσα χρόνια? 10. Σε 10 Μια χρόνια. δεκαετία, ναι. Γιατί πήγαινα και έκανα μια στροφή και γύριζα, δεν ξέρω δηλαδή που είμαι. Ναι. Θα σου πω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εντάξει. Ναι, εγώ θα σου πω αυτό, δεν ξέρω πώς θα ήθελα να είμαι σε... Οκ. Θα ήθελα να είσαι ηθοποιός, να είσαι κάπου... Θα ήθελα ναι, θα ήθελα να είμαι ηθοποιός. Θα ήθελα να έχω βρει μια ψυχική σταθερότητα. Εσωτερική καλή. Ναι. Σημαντικό αυτό. Αλλά θέλει να είναι ηθοποιός. Αλλά Θέλει να είναι και ηθοποιός. αυτά τα είπα δίπλα-δίπλα και δεν πάνε μαζί αυτά. Ναι. Θα ήθελα μάλλον, ναι. Λέτε να πω όχι, ωραία, δεν θα ήθελα να είμαι. Ναι, θα ήθελα να είμαι ηθοποιός και να έχω βρει μια ψυχική γαλήνη, να μπορώ να κάνω αυτά που θέλω, να μην με ορίζει ο χώρος και η μανία και η τρέλα που επικρατεί αυτή τη στιγμή, πάρα πολύ έντονη και χάνεις τον εαυτό σου. Να πάω πιο κοντά σε αυτό που θέλω εγώ και που είναι ο εαυτός μου και να πάω, αυτό θα πω. Ναι. Τώρα φαντάσου ένα μικρό κόσμο με ανθρώπους που στην πραγματικότητα τα εργαλεία της δουλειάς τους είναι τα συναισθήματα. Άρα είναι οξυμένα. Και να υπάρχει τώρα σε αυτό το χώρο. 1. 2. Εμένα το έχω κάνει στο παρελθόν. Να πω ότι αρχίζουμε και σε 10 χρόνια θα συμβεί αυτό. Και συνέβη αυτό που είπε και ο Πάρης. Δηλαδή καμία σχέση, σε τίποτα όμως, σε κανένα τομέα. Πλέον εγώ βάζω σαν πηξίδα το ότι να είμαι με τους ανθρώπους που αγαπώ. Να είναι βασικό. Να είμαι με αυτούς που αγαπώ και μου λειτουργεί εμένα. Μέχρι να μην μου λειτουργεί, δεν ξέρω και εγώ τι, και να οριοθετούμε το ότι δεν θέλω άλλο ή δεν μου αρέσει αυτό. Και βλέποντας και κάνοντας. Αυτό δεν ξέρω τίποτα άλλο. Γενικά σας αρέσουν οι εκπλήξεις? Να σας εκπλήξει, ας πούμε, η ζωή? Τις μισώ. Τις μισείς? Ακόμα και τις θετικές τις μισώ. Ναι. Ναι. Δεν ξέρω γιατί. Οκ. Νομίζω ανήκω στο ίδιο, δεν μ' αρέσει να Δεν σε... κλείσομαι. Αλλά μόνο αυτό συμβαίνει. Μόνο Τι Μόνο εννοείς? εκπλήξεις. Ναι. Μόνο εκπλήξεις. Αυτό είπαμε, ότι ξεκινήσαμε κάπως και είμαστε κάπου άλλο και δεν ξέρουμε πώς εκεί φτάνει. Ναι. Ναι. Άρα θέλετε να είστε πιο οργανωμένοι, να έχετε κάπως τον έλεγχο, να ξέρετε πού πάει. Επειδή δεν υπάρχει έλεγχος. Εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχει έλεγχος. Ναι. Δηλαδή το ότι Δεν μπορείς να ελέγξεις. είναι πλασίμπο. Δεν μπορείς να τα ελέγξεις. Δεν μπορείς να ελέγξεις τη ζωή. Με τις εκπλήξεις αποκλίνουμε ακόμα περισσότερο. Φύγαμε δηλαδή. Και είναι ακόμα χειρότερο. Δηλαδή ήρθε στο θέατρο άνθρωπος που είχα να δω πολύ καιρό και χάρηκα πάρα πολύ που τον είδα. Και μου λέει, έλα να πάμε για ένα ποτό. Με κατέστρεψε, με κατέστρεψε. Και την επόμενη μέρα είχα αυτό, είχα το άλλο, είχα το παράλληλο. Και όσο εγώ ζούσα τη στιγμή της έκπληξης που δεν την είχα σκεφτεί ποτέ, η επόμενη μέρα δεν ήμουν καλός σε τίποτα, ρε. Συγγνώμη για τα ρε. Όχι, Δεν καλά, ήμουν μην καλός σε λέτε. τίποτα. Και δεν έχει να κάνει με την οργάνωση ακριβώς. Είχε το ότι κάπως το έχει σκεφτεί να συμβεί και δεν συμβαίνει. Αυτό. Άρα, έχω την κάνω τώρα αυτή την ερώτηση.
Γιατί κολλάει πάρα πολύ εδώ. Ναι. Άρα πιστεύετε στη μοίρα, από ό,τι καταλαβαίνω. Ενώ πιστεύετε ότι. Τι? Λέω, πιστεύετε στη μοίρα. Ότι γενικά δεν μπορείς να το ελέγξεις. Ότι είναι κάπως. Όχι, ότι είναι προδιαγεγραμμένα. Ναι, κάπως έτσι. Δηλαδή, εφόσον λες ότι δεν μπορείς να το ελέγξεις εσύ ο ίδιος, το πώς θα φέρει ζωή. Ναι. Άρα πιστεύεις στη μοίρα. Η ερώτηση μου είναι αυτή. Οκ. Διαφορετικό είναι το δεν μπορώ να ελέγξω και διαφορετικό πιστεύω ότι ότι είναι γραφτό αυτό να συμβεί. Ναι. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό, ότι είναι προδιαγεγραμμένα τα πράγματα. Απλά δεν μπορείς να φτιάχνεις ένα μοτίβο ζωής για να ελέγξεις σαν πλασίμπο ότι κάποια πράγματα μπορεί να τα ελέγξεις. Ναι. Για να νιώθεις λίγο πιο ηρεμός, ότι δεν σε πηγαίνει έτσι. Που σε πηγαίνει έτσι. Που σε πηγαίνει έτσι όμως τελικά. Και σε οδηγούν κάπως οι καταστάσεις και τα πράγματα όπου είσαι έτοιμος, θα πω. Τώρα αυτό μπορεί να ακουστεί πολύ... Αλλά εγώ το πιστεύω λίγο αυτό. Ότι όπου είσαι έτοιμος οδηγεί. Ότι ναι, είσαι έτοιμος και σου έρχονται τα πράγματα που μπορείς εκείνη τη στιγμή να. Δηλαδή κάπως έτσι το αισθάνομαι εγώ. Αυτό έχει βέβαια και την ευκολία του ότι δεν μου ήρθε αυτό, άρα δεν ήμουν έτοιμος. Ξέρεις, έχει και αυτά τα από πίσω του, αλλά νομίζω ότι κάπως προς τα εκεί πάω εγώ, στο ότι έρχονται τα πράγματα όπως τα ετοιμάζεις για να σου έρθουν την κάθε στιγμή. Πάντως υπάρχουν πολλές πιθανότητες στο χωροχρονικό που λένε οι επιστήμονες να είναι συνεχές. Άρα να μην μπορείς να ελέγξεις τίποτα. Άρα δεν μπορεί να... Ναι, εμένα με τρομάζει πάρα πολύ αυτό. Ναι, και γιατί το πες. Κατάλαβα. Ναι, δεν ξέρω. Τρομακτικά πράγματα. Μάλιστα. Και λέμε τώρα. Σας έρχεται η δουλειά των ονείρων σας. Ναι. Είναι ένα έργο, ρε παιδί μου, που θέλετε πάρα πολύ να παίξετε. Αλλά αναγκαστικά θα πρέπει να συνεργαστείτε με κάποιον που αντιπαθείτε. Θα δεχτείτε ή όχι? Στα κανονικά μας, τι εννοείται. Οκ. Νομίζω ότι αυτό είναι... Δίλας. Δίλας, δεν τη συμπαθείς. Δεν πηγαίνετε να τους συμπαθείς τώρα όλους. Το θέμα είναι να μην σε ενοχλούν ενεργά, να μην σε ενοχλούν πρακτικά. Ναι, παιδάκι, μπορεί να είναι κάποια συμπεριφορά του που παραβιάζει τα όρια. Αν παραβιάζει τα όρια, όχι, δεν θα συνεργαστώ. Όχι. Άλλο να τον αντιπαθώ. Ναι. Αν παραβιάζει τα όρια, όχι. Έχουμε και εμείς μέρος ευθύνης στα πράγματα. Σίγουρα, ναι. Και αν πω εγώ δεν μ' αρέσει αυτό και συνεχίζει να το κάνεις, αν υπάρχει κάποιος τρόπος να αλλάξουν τα πράγματα προς το καλύτερο σε όλα τα περιβάλλοντα εργασίας, θα είναι να πω δεν μου κάνει, γεια. Κρατήστε τον πρωταγωνιστή με τα 10.000. Ναι, και εγώ νομίζω ότι δεν θα αρνηθώ τη δουλειά για αυτόν τον λόγο. Αν αντιπαθείς κάποιον, ναι. Αν αντιπαθώ κάποιον και αν δω ότι μέσα στη δουλειά μπορώ να βάλω το ωραίο μου και να πω ως εδώ είμαστε. Ακόμα καλύτερο. Αν δω ότι το κάνω και δεν αλλάζει αυτό και το περιβάλλον, γιατί συμβαίνει και αυτό, δεν αντιδράσει σε αυτό, εκεί θα φύγω. Αλλά νομίζω ότι το πάω, δεν θα φύγω από αυτό. Και τώρα είναι και μια δουλειά που όντως θέλω πάρα πολύ. Είναι μια συνθήκη που θέλω να είμαι εκεί. Νομίζω ότι θα μιλήσω και μετά θα δω ότι, παιδιά, βλέπετε τι γίνεται εδώ πέρα, γιατί το επιτρέπετε. Και εξ ορισμού, ρε παιδί μου, έχουμε βρεθεί σε παραστάσεις, ας πούμε, βασικά στα πάντα, που μπορεί να είναι κάποιος που να μην σου γεμίζει ακριβώς το μάτι, να μην τον συμπαθείς, αλλά χωρίς λόγο. Και μετά να τελειώσει η παράσταση και να είστε καλύτεροι φίλοι ή να τα λέτε πολύ καλά, ή το αντίθετο, να τον θεωρήσεις, να λες, ας πούμε, ξέρεις τι, το συμπαθώ, και κάποια στιγμή να καταλάβεις γιατί. Όλα υπάρχουν. Δεν μπορείς δηλαδή να το κατευθείαν να το φέρεις κιόλας. Ναι. Εσύ στον εαυτό σου. Αυτά. Κάποιο έτσι περίεργο περιστατικό που να έχεις με κάποιο θαυμαστή, θαυμάστρια, ξέρω εγώ. Ναι, κάτι άβολο. Έχει μείνει κάτι, ναι. Αστείο ήταν όταν κάναμε την πρώτη μας παράσταση, με το που τελειώσαμε τη σχολή, ήμασταν μαζί σε μια παράσταση, η οποία ήταν εφηβική. Και το καλύτερο από όλα ήταν ότι συνήθως μετά την παράσταση μαζευόμασταν όλοι οι ηθοποιοί και συντελεστές και κάναμε συζήτηση με τα παιδιά από τα σχολεία. Και η πρώτη ερώτηση των παιδιών από το σχολείο ήταν: έχετε Instagram? Ήταν το βασικό τους ερώτημα. Αν έχουν Instagram και
και social εν γένει, ας πούμε, και... Τέλος πάντων. Κάτι θες να πεις τώρα, αλλά... Όχι, δεν νομίζω ότι υπάρχει, ότι έχουμε fans και δεν νομίζω ότι και στην εποχή μας υπάρχει ακριβώς αυτό. Δεν υπάρχει νομίζω, ναι. Αν δεν είσαι δηλαδή... Εμένα μου έχει συμβεί να παίζω μια παράσταση ένα ρόλο ο οποίος ήταν απίστευτα τοξικός. Και πολύ κακός. Δηλαδή και πρακτικά, δεν είναι ότι ακριβώς το έκρυβε. Και έχει έρθει μια κοπέλα και λέει, νομίζω ότι για πάντα μέσα στο μυαλό μου θα είναι αυτός που έκανες θα είναι ο άντρας των όνειρων μου. Και δεν το πει... Σκοτώνει ανθρώπους. Okay. Ήταν άβολο, ήταν τρομακτικό, δηλαδή απλά έσκασε μία, είπε αυτό και έφυγε. Αυτό. Και πολλά άλλα με ανθρώπους που βλέπουν θέατρο. Οι άνθρωποι που βλέπουν θέατρο. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα μέσα από όλα αυτά, αν κάποιος σας έλεγε ότι θέλει να ασχοληθεί με την υποκριτική, έτσι δεν έχει καμία σχέση, θέλει να ασχοληθεί. Τι συμβουλές θα του δίνατε? Να συνεχίσει. Να συνεχίσει, Όχι. Όχι. Δεν είδα τι έκανε. Έκανε νόημα όχι. Όχι, Εσύ τι λες όμως? Ναι, εγώ θα πω ότι... Ό,τι θέλει, έλα, μην είναι για πλάκα. Ναι, ό,τι θέλεις. Ό,τι το γεμίζει, ας πούμε. Ναι, θέλει απλά να θα έλεγα εγώ να ξεκαθαρίσει πολύ καλά μέσα σου για ποιο λόγο το κάνεις αυτό, γιατί είναι τόσο δύσκολο και τόσο χάνεσαι έτσι μέσα στον κικαιώνα των πραγμάτων, που μπορεί να μην ξέρεις πια γιατί υπάρχεις μέσα σε αυτό το πράγμα, να σε πηγαίνει. Μόνο κάπως έτσι θα το έλεγα, ότι αποφάσισε για ποιο λόγο και αν ξέρεις για ποιο λόγο είσαι εκεί θα πάει αυτό. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει πορεία. Ένα πράγμα το οποίο λειτουργεί. Δεν υπάρχει τυφλοσούρτης για να λειτουργεί σε όλους σε αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι η μόνη σοβαρή συμβουλή που θα έδινα σε κάποιον θα ήταν το ότι κάνε τη δική σου φάση. Αυτό, κάνε τη δική σου. Μη βλέπεις τι κάνουν. Δηλαδή μπορεί ο άλλος να πηγαίνει στα πάρτι και να κλείνει 100 δουλειές και να πας εσύ και να μην κλείσεις καμία. Μπορεί ο άλλος να είναι πάρα πολύ καλός και να μην κλείνει δουλειές. Και εσύ να είσαι και να κλείσεις. Είναι πολύ περίεργα. Κάνε εσύ τη φάση σου όπως θες να την κάνεις. Αυτό. Μάλιστα. Και ένας φόβος, ο μεγαλύτερος που έχετε? Στη ζωή. Ναι. Πάρε, εσύ είπες ότι κάτω το όνομά σου είναι λέξη φόβος. Ναι, αν μην πεις ένας, δηλαδή να μπορώ να σου πω γύρω στις 3.000 δηλαδή. Κάτι πάρα πολύ, δηλαδή ο μεγαλύτερος σας φόβος. Ο μεγαλύτερος έχει να κάνει με δικούς μας ανθρώπους και ναι, εντάξει, ναι, οκ. Να πω ένα χαζό φόβο. Ναι. Δεν φοβάμαι πάρα πολύ τις απογευματινές ώρες. Δεν κάνω καθόλου πλάκα. Δεν ξέρω, δηλαδή πόσοι άνθρωποι έχουν το σκοτάδι. Πόσοι άνθρωποι έχουν το σκοτάδι το βράδυ, ότι κάτι μπορεί να συμβεί. Εγώ όταν είμαι σπίτι και πέφτει ο ήλιος μου, όχι ακριβώς, όχι τη νύχτα, ότι είμαι σε φάση, άκουσες κάτι. Στον ήλιο. Όχι, να μην παίξει, να μην παίξει. Ναι, αυτός είναι ο πιο περίεργος φόβος που έχω. Κόφτονος. Θα το κόψω γιατί. Έτσι δηλαδή. Και λέω εγώ τώρα με ο με φόβος after είναι effects αυτή του Αντώνη. Δηλαδή. Νόμιζα ότι ήσασταν πάρα πολύ. Ξέρεις τι, ένιωσα πολύ άνετα. Ήτανε λάθος. Το έκανες. Ήτανε λάθος. Ήτανε λάθος. Πάρε, εσύ. Αχ, ρε παιδιά, τι φόβο. Σίγουρα εντάξει, το μεγαλύτερο φόβος έχει να κάνει με την απώλεια, θάνατο, την αρρώστια, δηλαδή όλα αυτά είναι δύσκολα πολύ. Το απόγευμα είναι πολύ δύσκολο. Δεν το έχω ξανακούσει αυτό. Ούτε εγώ. Νομίζω κανείς. Ποτέ, ναι, όχι, το πιστεύω ότι κανείς. Δεν ξέρω γιατί όμως. Εσύ τώρα, σοβαρή φόβη. Σοβαρή φόβη. Τα έντομα. Όχι τέτοιους φόβους ψάχνουμε. Ας πούμε, έχω κλειστοφοβία εγώ. Α, μπράβο, ναι, κάτι τέτοιο. Ναι. Τύπου ασανσέρ, Ναι. φτιάχτηκα. Ασανσέρ αεροπλάνο. Είναι τα δύο. Έχεις μπει? Έχω μπει και στα δύο. Ασανσέρ έχω κλειστεί κιόλας. Όχι. Φοβερή εμπειρία σε ένα ασανσέρ είναι επί 1-4 άτομα για 45 λεπτά. Όντως. Ναι, ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Εντάξει, δεν ήσουν μόνος όμως. Δεν ήμουν μόνος μου. Δεν ξέρω το μεγαλύτερο βέβαια. 4 άτομα.
Έτσι είμαστε, ένας πάνω στον άλλον. Ναι. Και ευτυχώς δεν είχαμε σταματήσει σε ντουβάρι εκεί, νομίζω θα είχα τρελαθεί. Είχε λίγο πόρτα και λίγο είμαστε στο κενό εκεί. Είχε λίγο αεράκι. Είχε λίγο φύσα και κάτι. Πήγαινες εκεί πέρα και έπαιρνες. Και το αεροπλάνο το συχαίνω με το μισό το αεροπλάνο, το φοβάμαι πάρα πολύ. Αλλά δεν θέλω και να. Τι. Ταξιδεύω. Τι. Ποιος είναι ο ιδανικός προορισμός σας για ταξίδι, τώρα που είσαι για αεροπλάνο, που θα ήθελες να πας? Ή αν έχεις όντως πάει στο καλύτερο μέρος, ξέρω εγώ. Αν ξεπεράσω το φόβο μου, Ναι. θέλω να αλλάξω ήπειρο, γιατί Ναι. μέχρι τώρα δεν το έχω καταφέρει. Δηλαδή, πτήσεις που έχω κάνει είναι μέχρι 3-4 ώρες με το ζόρι. Θα ήθελα να πάω Λατινική Αμερική, θα ήθελα να πάω Μεξικό, θα ήθελα να πάω λίγο προς τα εκεί. Και νομίζω εκεί είναι αυτή τη στιγμή. Ωραία. Εσύ, Αντώνη? Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να πάω στην Κούβα. Πριν δυτικοποιηθεί, ας πούμε, πλήρως. Στην Ιαπωνία. Ναι, άλλος πολιτισμός. Θα ήθελα πάρα πολύ. τελώς από. Και ιδανικά τώρα καταλαβαίνετε ότι είναι περίεργη φάση. Θα ήθελα να πάω και να τουράρω και τη Ρωσία. Αυτά είναι. Δεν έχω πάει πουθενά. Από αυτά που έχω πάει, μου άρεσε πάρα πολύ η Ολλανδία. Και μπορεί να έμενα κιόλας στην Ολλανδία. Ναι. Μάλιστα. Αν πας και καλοκαίρι, μπορεί να μην πετύχεις και απόγευμα που φοβάσαι. Ψηλά, που νυχτώνει. Φαντάζομαι. Σε ένα σανσέρ κλεισμένη, απόγευμα. Το χειρότερο του, παιδιά μου. Ναι. Μάλιστα. Ένα πράγμα που δεν συγχωρείτε ποτέ στον άλλον. Δηλαδή είναι πραγματικά κάτι η γραμμή σας, η κόκκινη. Πολύ σκέψη. Βάλαμε Νομίζω ότι όλα συγχωρούνται. Όλα. όλα. Ναι. Νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλο. Δηλαδή, αν όχι μόνο σου να τα συγχωρέσεις, αν υπάρχει η διάθεση και των δύο πλευρών ή η πραγματική εξύψωση αυτού που να μην σε ακουμπάει εσένα, ας πούμε, ή 1002, πιστεύω ότι όλα συγχωρούνται. Δίνεις δεύτερες και τρίτες ευκαιρίες δηλαδή, σε ανθρώπους. Και πιο πολλές. Και μου έχουν δοθεί έτσι, Ναι. και μην λέμε τώρα. Ναι, και εγώ νομίζω το ίδιο. Προσπαθώ να σκεφτώ αν υπάρχει κάτι που δεν έχω συγχωρέσει. Ενώ νομίζω πως και εγώ με κάποιο τρόπο όλα και αναλόγως στην κατάσταση και τον άνθρωπο και. Και τη φάση τη δική σου που βρίσκεσαι. Ναι. Είναι πολλά. Στα πάντα, δηλαδή και το ψέμα, έτσι. Καλά, εγώ τώρα ψώματα- σκέφτηκα να. Δεν ξέρω, να με περάσουν σουβλάκι και να το συγχωρέσω. Το ψέμα τώρα έχουμε συγχωρέσει ψέματα. Έχουμε πει, μας Σε έχουν όλη πει. μας τη δηλαδή, ζωή, ναι. εντάξει. Και έχουμε πει και εμείς. Μιλάμε για σοβαρά, όχι που είναι το κραγιόν μου. Άντε το πήρα εγώ. Μιλάμε για τέτοια. Για άλλες φάσεις. Είτε για δουλειά, είτε για πιο προσωπικά, ας πούμε. Πάλι πιστεύω ότι όλα έχουν μια πορεία που όλα συγχωρούνται πραγματικά. Αν Δηλαδή, έχει εννοήσει, δηλαδή εννοείς με τον άλλον αυτό που είπες πριν, αν είναι και από τις δύο πλευρές υπάρχει αν είναι και από τις δύο διάθεση. πλευρές, αν πραγματικά εσύ έχεις φτάσει σε ένα άλλο επίπεδο συνειδητότητας Ναι, με τον ναι. εαυτό σου. Μεγάλο πράγμα αυτό. Ναι, εκεί είναι απίστευτη Πάρα δύναμη. πολύ. Το να μπορέσει να συγχωρέσει είναι πολύ δύναμη. Ναι, βέβαια. Δείχνει δύναμη, ας πούμε, και σιγουριά, σίγουρα. Σίγουρα σιγουριά. Σίγουρα, σίγουρα. Μάλιστα. Τώρα, στον ελεύθερο χρόνο, ας πούμε, τι κάνετε εσείς για να χαλαρώσετε, να ηρεμήσετε, έχετε κάποιο χόμπι ή κάτι? Πάρα πολλά. Χόμπιζ. Χόμπις δεν θα τα έλεγα χόμπις, γιατί Εντάξει, ναι, ό,τι δεν έχουμε, δεν έχουμε τόσο χρόνο για να έχεις ακριβώς και χόμπι. Ναι, δεν. Προσπαθώ να κάνω τώρα λίγο γυμναστική, έχω αρχίσει. Κάνω πάρα πολύ stretching, Ναι. τώρα τελευταία. Γράφω, Τι. κάτι θεατρικά γράφω. Τώρα έγραφα κάτι μονόπρακτο, Α, είμαι και σε ένα σεμινάριο. Ωραία. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Πολύ ενδιαφέρον. Διαβάζω. Παίζω Counter Strike 2. Όποιος θέλει μπορούμε να κάνουμε πεντάδα. Και μπάσκετ όποτε μπορώ. Αυτά είναι τα βασικά. Τα βασικά σου. Τα βασικά μου. Τα βασικά είπε. Ναι. Βασικά. Εσύ, Πάρη. Ναι, επειδή όντως οι δουλειές είναι τόσο περίεργες, αλλάζουν κάθε τρίμηνο οριακά, τι έχεις, τι χρόνο έχεις και αυτά. Αν έχεις δουλειά.
αν έχεις δουλειά. Σωστό και αυτό. Όταν δεν έχω δουλειά, με βάζω τα πάντα. Κάνω από το πρωί μέχρι το βράδυ πράγματα που θέλω να κάνω και. Το τελευταίο διάστημα, λόγω χρόνου, δεν κάνω πράγματα. Αλλά όταν έχω χρόνο, κάνω. Το τελευταίο καιρό έβγαινα και έτρεχα πολύ τρέξιμο. Γενικά έκανα box με το σώμα πράγματα, αθλητισμό, χορό. Τι χορό, μοντέρνο ή... Έκανα σύγχρονο και ξεκίνησα τώρα στα γεράματα και έκανα λίγο μπαλέτο. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι πολύ καλό για το σώμα το μπαλέτο, παιδιά. 9 χρόνια έκανα σύγχρονο και μπαλέτο. Δεν είχα κάνει ποτέ. Υπέφερα τον πρώτο καιρό, δεν μπορούσα να κάτσω να σταθώ όρθιος. Δηλαδή ήταν σε τέτοια κάποια στιγμή υπήρχε και CrossFit μπαλέτο. Όχι, υπήρχε box μπαλέτο. Υπήρχε μια σχιζοφρένεια που πήγαινα. Έκανα μπαλέτο και box. Ήταν ο απίστευτος συνδυασμός. Ήμουνα τέλεια εκείνη την περίοδο. Όντως, το λες ναι, όχι, το λέω πάρα πολύ. Το λέω αλήθεια, ήτανε. Συνδύαζε δύο τελείως, όλες με τις πλευρές, ενώ όλα τα πράγματα ήταν τόσο σωστό συνδυασμό στο box και το μπαλέτο. Κοίτα να δεις τώρα. Ήταν ένα τέλειο κόμπο. Ναι, κατά τα άλλα αθλήματα κι εγώ, διάβασμα λίγο, έτσι λίγο συγκέντρωση. Ταινίες, αυτό που με κάνει πάρα πολύ ευτυχισμένο είναι να βλέπω καλές ταινίες. Τι ταινίες βλέπετε? Καλές. Εννοώ τι είδους σας αρέσουν. Κομικές, ξέρω εγώ. Όλες, αρχή ας πούμε, ναι, να έχεις κάνει μια ψαχτική και να έχεις δει το τι λένε καλά γι' αυτό και το άλλο. Βλέπω μια υπέροχη σειρά τώρα, το Cares με την Emma Stone. Απίστευτο, να το δείτε. Αυτό μου το είπες, ναι. Υπέροχο. Το δούμε. Να το δείτε, οπωσδήποτε. Είναι mockumentary. Μάλιστα. Αυτά. Μάλιστα. Και για πείτε τώρα, βρε παιδιά, πού μπορεί να σας δει ο κόσμος? Τι κάνετε αυτή τη κάνετε, στιγμή, την περίοδο? Πάρει. Μα φυσικά. Αλλά μόνο για άλλη μια φορά πάρει. Πού σε Δεν βρίσκουμε, αντέχω, πού σε Παναγία βλέπουμε? μου. Πού βρίσκεται τώρα? Λοιπόν, εγώ είμαι στο θέατρο της Οδού Κυκλάδων. Στο Rosencrantz και Guildenstern είναι νεκροί, του σκηνοθετή Στάθης Ολιβαθινός. Ωραία. Παίζουμε εκεί Τετάρτη με Κυριακή μέχρι τις 28 Απριλίου, Κυριακή των Βαΐων. Το Σάββατο διπλή. Το Σάββατο διπλή, παιδιά. Πω. Εκεί είμαι τώρα και μετά το Πάσχα θα είμαι στο Θέατρο Σταθμό. Ναι. Στην παράσταση Παυλόφ, 2 δευτερόλεπτα μετά το έγκλημα. Μάλιστα. Το σκηνοθετεί ο πολύ καλός μας φίλος Δημήτρης Αποστολόπουλος και η πρώτη του δουλειά και πρέπει να σας αποκτάρετε ένα παραπάνω. Τέλεια. Θα είμαστε εκεί Δευτερότριτα. Ναι. Βασικά η παράσταση ξεκινάει από Ωραία, τώρα. πολύ καλό αυτό, ναι. Η παράσταση ξεκινάει τώρα από 15 Απριλίου. Εγώ θα μπω λίγο αργότερα γιατί θα τελειώσω τις παραστάσεις της προηγούμενης και θα κάνω την κατάσταση και θα πω μετά. Μεταγραφή. Θα κάνω μεταγραφή. Αυτά για τώρα. Ωραία. Για το μέλλον υπάρχουν κάποια σχέδια, ας πούμε? Έχεις κάποιες... Υπάρχουν κάποια σχέδια. Okay. Απλά δεν ξέρω πόσο ανακοινώσιμα είναι αυτά τα σχέδια. Ενώ Εντάξει. με σιγουριά ότι θα συμβούν κάποια γυρίσματα. Ναι, παιδιά, αυτό στην δουλειά μας είναι τρομακτικό, δεν μπορείς να πεις κάτι γιατί μπορεί να έχεις κάνει 5 γυρίσματα κάπου και τελικά να σου πούνε αυτό δεν θα βγει, δεν θα γίνει. Ή ξεκινάς πρόβες και λένε δεν θα πάει αυτό. Είναι λίγο περίεργο. Θα πω τα σίγουρα. Αυτό, τα σίγουρα. Και μετά μπορεί να προκύψουν και κάποια ακόμα. Καλή αρχή και στην παράσταση καλή επιτυχία και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και να πάτε. Εννοείται. Τώρα που μας δάμε θα πάμε. Εσύ, Αντών? Εγώ σίγουρα για τις επόμενες 3 εβδομάδες. Αλλά δεν ξέρεις. Δεν υπάρχει τίποτα σίγουρα. Για τις επόμενες 3 εβδομάδες θα είμαι στο Κεφαληνίας, μεσοτυχία με το Κυκλάδο. Κεφαληνίας, Βασιλιάς Λύρ, Τετάρτη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Ωραία. Μία Κυριακή θα πάμε στον Αντών, μία θα πάμε στο μπαρ. Τέλεια. Ξέρετε τι μπορείτε να κάνετε το Σάββατο? Είναι απίστευτο. Φτιάχνω πακέτο. Καλά, για πες. Τι, αφού είναι υπέροχες παραστάσεις και οι δύο. Να έρθετε στην απογευματινή τη δική μας και μετά να πάτε στη βραδινή τη δική τους. Να το δείτε και Τι ώρα ξεκινάει η απογευματινή? 6. Σε σκηνοθεσία του ίδιου, του Στάθη του Λιβαθινού, ήταν δάσκαλός μας.
Και αυτά είναι τα μόνα Κάτι σίγουρα. άλλο, εσύ κάνεις τώρα κάτι άλλο ή έχεις κάποια σχέδια για μετά, ας πούμε. Έχω κάποια σχέδια τα οποία θέλω να εμπεριέχουν και τον Μπάρι, αλλά δεν μπορούμε να τα πούμε. Φυσικά. Εννοείται. Αυτή τη στιγμή κάνω πάρα πολύ focus σεμιναριακά στο γράψιμο και μου αρέσει πολύ. Τέλεια. Στα μάλιστα. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τελειώσαμε. Που ήρθατε. Ναι, τελειώσαμε. Τελειώσαμε κιόλα. Πάνω πάλι να ζεσταίνομαι. Ναι, πάμε. Απορριμάμε από την αρχή. Πάμε τώρα να το ξεκινήσουμε. Τώρα. Τώρα ξύπνησα εγώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Εμείς Ήταν εμείς πολύ ευχαριστούμε. ενδιαφέρουσα κουβέντα, αλήθεια. Εμείς Πάρα ευχαριστούμε πολύ που μας ωραία. ξυπνήσατε νωρίς για να πάρουμε ντε. Τέλεια, Αλλιώς δεν τέλεια. συνέβαινε ποτέ. Πάμε στον ήλιο να κάτσουμε έτσι. Ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε όλους εσάς που μας έχετε παρακολουθήσει και είναι ζωής. Σοφία, Ναι. τι κάνουμε φίλοι μας τώρα. Α, εγώ θα την το πω, Θες να το πω εγώ? Ωραία, άντε πες εσύ. Άντε, θα το πω εγώ. Πολύ ωραία. Μας κάνετε follow στη σελίδα μας στο Instagram Σκηνές Ζωής Podcast. Θα τα κάνουμε φυσικά και τα παιδιά μας. Βεβαίως, στο περιγραφή. Ακριβώς. Να τους ακολουθήσετε και να βλέπετε τι κάνουμε. Έτσι, να πηγαίνουμε στις παραστάσεις. Ναι. Να βγαίνουμε λίγο από το σπιτάκι και να πηγαίνουμε κανένα θέατρο. Έτσι λίγο να... Σωστά. Σωστό. Ναι, ναι. Πολύ ωραία. Τέλεια. Τέλεια. Είστε ο Πανηδίν, εμείς θα ξαναλέμε. Σε ένα Ευχαριστούμε επόμενο πάρα πολύ επεισόδιο. για άλλη μια Ευχαριστούμε φορά. πάρα πολύ που μας καλέσετε πραγματικά. Και σας ευχόμαστε ό,τι καλύτερο. Και εμείς εσάς Ευχαριστώ. Α, να το πούμε και αυτό, ότι είναι η πρώτη καλεσμένη μας. Είναι η πρώτη. Μας κάνατε ποδαρικό. Α, έχουμε την τιμή Τέλεια. αυτή. Θα πάει τέλεια, Θα πάει παιδιά. κατευθείαν. Θα έχουμε- πάει. Τέλεια. Τέλεια θα πάει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Φιλιά σε όλους.